Η Ταϊλάνδη ανησυχεί μετά τον μπαράζ των βομβιστικών επιθέσεων. Συγγενείς των θυμάτων, ντόπιοι και τουρίστες αφήνουν λουλούδια στον τόπο των εκρήξεων που προκάλεσαν τον θάνατο 4 ανθρώπων και τον τραυματισμό δεκάδων, ανάμεσά τους 11 ξένοι τουρίστες. Μέχρι στιγμής καμία οργάνωση δεν έχει αναλάβει την ευθύνη των επιθέσεων. Η αστυνομία όμως υπόσχεται ότι σύντομα οι ένοχοι θα οδηγηθούν στη δικαιοσύνη. Οι Ταϊλανδοί φοβούνται ότι οι επιθέσεις μπορεί να συνεχιστούν, προκαλώντας βαρύ πλήγμα στην τουριστική βιομηχανία. Ανησυχώ για το τι θα ακολουθήσει, πώς θα επηρεάσει τη χώρα μας. Πιστεύω ότι θα υπάρξουν επιπτώσεις στην οικονομία που βρίσκεται ήδη σε ύφεση. Αυτό που συμβαίνει είναι αειδιαστικό. Είναι πραγματικά πολύ άσχημο. Αθώοι άνθρωποι σκοτώθηκαν ή τραυματίστηκαν για το τίποτα. Οι άνθρωποι που νοικιάζουν ομπρέλες και ξαπλώστρες στις παραλίες βλέπουν το τζίρο τους να εξανεμίζεται. Περίπου το 10% του εθνικού εισοδήματος της Ταϊλάνδης προέρχεται από τον τουρισμό. Φέτος η χώρα προσδοκούσε ότι θα συγκέντρωνε έναν αριθμό ρεκόρ 32 εκατομμυρίων επισκεπτών.